Έλειωσε. Να δω πώς είναι τώρα, δεν στο κλείνει. Καλό είναι. Ελένη άνοιξε. Ελένη. Δεν μπορώ. Πρέπει να... Έλα γιαγιά εγώ, έλα. Έλα, Πες. βάλε το αλευρικούλα. Με εκείνο το πιάτο τώρα. Βάλε. Πόσο? Βάλε, μη φοβάσαι. Βάλε, μην το τεινάζεις. Φέρ' το λίγο πιο Μην το μπροστά. τεινάζεις, όλο. λέμε. Βάλε, Σπάς τα βάλε, νεύρα. ακόμα πόσο. Δώσε εγώ να βάλω. Όχι. Άντε, βάλε. Βάλε μου Βάλε, όλο βάλε και μετά. 3 πιάτα βάλε. Α, Να δούμε όμως. Βάλε. Από μένα. Βλέπεις νερλό είναι. Βάλε. Βάλε. Χοντρό. Βάλε μωρή. εντάξει, φτάνει. Βάλε. Βάλε ακόμα. Γιαγιά είναι πολύ. Βάλε ακόμα ένα, βάλε. Και εκείνο λίγο είναι. Τώρα να τσίμω στο καλά. Με τα 2 χέρια. Όχι με τα 2, όχι με ένα. Α, έχει και τέτοιο. Καλά, είδες τι κάνεις. Ποιο εδώ έλα. Εντάξει. Ποιο εδώ έλα. Άμα δεν μάθεις μωριτσούλα σήμερα. Κολλάει, θέλει κι άλλο Έλα, αλεύρι. εκείνο το γύρο του πάρ' το και ρίξ' το μέσα. Μην τυχόν κάνεις τέτοιο, ακούς. Το βάλεις στο σου. Όπου θέλω θα το βάλω. Έλα! Εδώ το χέρι μου να παίρνεις, όχι τη φάτσα. Άρα, ναι, το χέρι παίρνω. Άρα αλεύρι βάζεις μέχρι να... Μέχρι να πήξει ρε εσύ. Ναι. Τώρα αυτή σου λέει, αυτή δεν το κάνει σωστά. Βάλε, αλεύρι βάλε. Βάλε μωρή αλεύρι. Μάλιστα. Χαβίτσι είναι, χαβίτσι. Χαβίτσι Μαρή. Τι είναι το χαβίτσι. Βάλε. Μην το φοβάσαι το αλεύρι, βάλε. Άμα είναι χοντρό, βάζουμε λίγο νερό. Άντε. Άμα πήξει πολύ βάζουμε λίγο, παιδιά, λίγο νερό. Άμα πήξει. Έτσι. Πες στο κοινό σου γιατί το YouTube θα θέλει να μάθει πώς γίνεται τα πουσία. Σίγουρα στο YouTube, Ελένη. Τώρα δεν θα της αρέσει πως δεις μόνος σου. βάζεις. Από αλεύρι και ρίξ' το στη μέση. Μωρή, δεν ξέρεις να δει μόνη. Θα νευριάσει τώρα και θα το κάνει μόνη της. Πάλι θέλει, πάλι. Περίμενε ρε γιαγιά. Πάλι θέλει, πάλι. Δεν πρέπει να κολλάει πάνω στο χέρι σου. Το μισό αλεύρι είναι ακόμα από εδώ. Δεν ξέρεις με εσύ. οικονομία Δεν το ξέρεις βάζεις. εσύ. Δεν ξέρεις εσύ. Α, Μην το φοβάσαι. Άμα γίνει χοντρό θα βάλουμε λίγο νερό. Βάλε μωρή αλεύρι, βάλε. Πώς κατά τα έχεις κάνει εδώ. Και θα περισσέψει. Και σε είπα, στρώσε το χαλάκι. Στη μέση το βάλω, μην το βάζεις στην άκρη. Όχι, φτάνει τώρα φτάνει, στάσου. Α, τώρα φτάνει παιδιά. Εμπόσια. Τι όλο το αλεύρι θα βάλεις. Ώσπου να βρεις τον κανονισμό του. Πώς στεναχωριέται άλλος όταν σε βλέπει, Έλενα. Γιατί γιαγιά. Δεν ξέρω. Γιατί Επειδή δεν το κάνεις εσύ. καλά. Σταμάτα σιγουραμένο από εκεί. Έλα, γρήγορα. Κρύωσε το ζυμά σου, Ελένη. Δεν κρύωσε, ζεστό είναι ακόμα. Α, ωραίο το έχεις κάνει όμως. Σε βλέπω. Τώρα καλό είναι. Αυτό δυνατά πες του το. Δυνατά γιαγιά πες, τώρα είναι καλό. Σιγά με να μην σου πω τέτοιο πράγμα. Άχρηστη. Μάζεψε τα κάτω και ρίξτε τα στη Δεν μέση. ξέρεις να θυμώνας. Ωραία αυτή η γυναίκα. Πώς την άντεξε ο παππούς. Μη λες τέτοια πράγματα γιατί θα μπει στο YouTube είπαμε. Θα βάλω μουσική τέτοιο υπόκριση εκεί πέρα. Πας το σε μια άκρη και μάστα τα κάτω, ρε. Άιντε μάιμα. Ωχ. Όλα, κάτω στην άκρη λίγο το ζυμάρι και όλα το κάτω μάστα σε ένα μέρος και ύστερα ρίξτε στη μέση. Εντάξει ρε γιαγιά. Ζήτα το, απλά θα στο κάνω. Ναι, αλλά θα βάλεις λίγο νεράκι τώρα εκεί, σε εκείνα και να μην γίνει σβόλια. Μάστα όλα. Όλα μάστα. Κατάλαβες για να μην έχει να τρίβει αυτή μετά τη λεκάνη. Αυτή να μην κοίτας, εσύ τη δουλειά σου κοίτα. Κοίτα με και εμένα λίγο. Το Εκεί κοινό σε σου φωτογραφία στο θα YouTube. σε- Θα δει πώς θα γίνει το... Όχι, στάσου! Φέρε νερό. Ναι. Αυτό. Αυτό τσάι είναι. Λίγο, Τσέ. στάξει, λίγο.
Τσέι. Α, έτσι, α, έτσι. Λίγο. Μην το ανακατεύεις, μια φορά εκεί το ανακατεύω. Τα νεύρα Και όλα μου. τα παιδιά πείτε το κάνουμε πώς το θέλει αυτή. Εκεί να ανακατευτεί λίγο εκείνα τα στρομούλια. Τα στρομούλια μας. Θα σε αφήσω και θα φύγω. άμα είναι. Όχι, ναι. Γιατί. Κάτσε μαμαλάκι, κάτσε εδώ. Μα θα μείνουν εκείνα έτσι σβόλια. Μα τα κάνω. Άτε καντάλα, το ζυμάρι πρέπει να ξυνήσει αυτό. Δεν θα μπορέσει να ξυνήσει. Κρυώνει. Άμα δεν ξυνήσει η δουλειά δεν γίνεται. Πού πας εσύ γιαγιά? Βαρέθηκε να σε βλέπει. Κουράστηκε. Νευρίασε εγώ πιστεύω. Άσε μας. Κατάλαβες, για να φύγουν τα μπουρμπούλια πρέπει να ρίξει λίγο χλιαρό Γεια νερό. σου λίγο, γεια σου. Γεια σου Μαρή. Κατάλαβες. Τι λέει γιαγιά? Ακούς εσύ. Για να φύγουν τα μπουρμπούλια. Έτσι μόνο να ζεσταθούν. Ναι, άμα κλείσουμε και τα παράθυρα θα ζεσταθούμε. Κλείσε. Δεν μπορώ τώρα. Δεν μας είπες ότι θα το πάρεις από την αρχή μέχρι το τέλος, Ρενίδη.